και στην κόντρα και τώρα με το κεφάλι είδε τον Μίσελης. Τοποθετήθηκε ο Βοσκαρίδης, ελευθερώνεται ο Μίσελης προσωρινά. Κάνει σουτ και το ένα που έδωσε ένα κόρνερ τουλάχιστον για την ομάδα του Τεμεσού. Κατοχή μπάλας για τον Μίσελη. Το φάουλ από τον Νικολάου, ο Μίσελης στο φόρτο. Ο Νικολάου που έχει ήδη μία κίτρινη κάρτα. Ο διαιτητής που τρέχει και αν δείξει και υπέροχη πάσα για τον Πίτσα. Κινούμενος σε θέση εξτρέμ, ο αμυντικός του Απόλλωνα έβγαλε για τον Μίσελη, του ελευθερώθηκε. Κοντά στο 1-0 ο Απόλλωνας δεν έγινε ούτε τώρα το γκολ. Στην μεγαλύτερη ευκαιρία από το ξεκίνημα. Κανταμικάζει το στην παίκτες του Απόλλωνα. Στις κόντρες. Από την παγιά του Ιωσήφιδη έβγαλε. Κέρδισε ο Μίσελης. Πίσω για τον Ιωσήφιδη, δυνατό το σουτ και το 1-0. Γιώργος Ιωσήφιδης που λυτρώνει την ομάδα του και ρίχνει τα πόδια των συμπαικτών του που είχαν την πρωτοπορία, είχαν τις ευκαιρίες, αλλά στον αγώνα κυπέλλου. Ο Μίσελης πέρασε, έβγαλε και την σέντρα, κεφαλιά από τον Κάι και το 1-0. Τον Απόλλωνα, με σκόρερ τον Κάι που εκμεταλλεύτηκε την σέντρα από αριστερά. Αδράνησε η άμυνα του Απόλλωνα και ο Κάι έβγαλε το 8ο λεπτό. Είχε ο Κάι στον νεαρό τον Στέφανο τον Βοσκαρίδη που επέστρεψε στα παλιά του τα λιμέρια. Ο Βοσκαρίδης γύρισμα για τον το πλασέ. Είχε ο Κάι στον νεαρό τον Στέφανο τον Βοσκαρίδη που επέστρεψε στα παλιά του τα λιμέρια. Ο Βοσκαρίδης γύρισμα για τον πλασέ. Πρόλαβε ο Σολάκης. Πέσιμο εκεί από τον Μίσελη στην επέμβαση από τον τερματοφύλακα τον Παπαϊωάννου. Δείχνει out. Ο Κρούι ο Παπαϊωάννου. Η φάση θα συνεχιστεί. Ο Μίσελης θα κάνει την σέντρα και κόρνερ τελικά. Να λοιπόν που από με τον Παπαϊωάννου. Για τον Σοφοκλέου. Πάντα ο Σοφοκλέου που απέφυγε έκανε και την σέντρα Μίσελης. Αμέσως το σουτ έξω. Πέρασε ο Μίσελης, πρόλαβε και έκανε και την σέντρα, έχασε ο Παπαϊωάννου αυτόν γκολ. Ο Στέλιος Σοφοκλέους, η προσπάθεια του να αποκρούσει κάνει το 2-0, ο Απόλλωνας πλέον είναι πολύ κοντά στο τελικό. Βλέπουμε ξανά τη φάση με τον Μίσελη που πρόλαβε την μπάλα πριν φύγει out, έκανε τη σέντρα. Προσπάθησε ο Παπαϊωάννου, η μπάλα έσκασε πίσω εκεί που ο Στέλιος Σοφοκλέους, η προσπάθεια του να αποκρούσει, έφερε την μπάλα στον ουρανό των δικτύων της ομάδας του και έκανε το 2-0 για τον Απόλλωνα. Εκτέλεσε εκεί ο Σπόλιαρης και γκολ. Πρέπει να πέρασε η μπάλα στη γραμμή, όμως ο κύριος Γεωργίου ζητά επανάληψη από τους ποδοσφαιριστές του Απόλλωνα. Βλέπουμε εδώ κάτι λέει με τον Πάπα Βασιλείου. Έγινε το λάθος, κέρδισε ο Μίσελης και να η ευκαιρία. Απέναντι από τον Παπαϊωάννου γκολ. Τρίαμβος για τον Απόλλωνα. Στο τελικό η ομάδα του Μόσχα Βούκοτιτς μετά από 3 χρόνια. Ο Μίσελης εδώ πανηγυρίζει μαζί με τους συμπαίκτες του και βλέπουμε ξανά τη φάση. Έγινε ένα λάθος, το εκμεταλλεύτηκε ο Σέρβος. Βρέθηκε απέναντι από τον Παπαϊωάννου, πλάσαρε και Απόλλωνα Ποπ 3-0. Με την επιστροφή του Παπαβασιλείου στην ενδεκάδα του, Αλέξανδρος Μιχαήλ, Χρήστος Μεντζούρας, Χαράλαμπος Πίτσας, Ρούτη Βάτα, Μάριος Χαραλάμπους, εγώ Ισα Βλαντένοβιτς, Γιώργο Μίσελης, Μιρένκος Σπόλιαρης, Σταύρος Γεωργίου, Νικόδημος Παπαβασιλείου και Μάριος Κυριάκους. Στον πάγκο κάθονται Ιωσήφιδης, Φιλίππου Τσολάκης, ο Άλκης Μάρκο, αναπληρωματικός τερματοφύλακας και ο Άντρος ο Σοφοκλέους. Διαιτητής του αγώνα είναι ο ενδεκάδα. Και ένας από τους παίκτες που έχουν την μεγαλύτερη διάρκεια συμμετοχής στο φετινό πρωτάθλημα μεταξύ τα 90 λεπτά και στους 8 αγώνες, ο τερματοφύλακας Αλέξανδρος Μιχαήλ, ο Μάριος Χαραλάμπους και ο Γιώργο Μίσελης. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε κάποια συμπεράσματα για την ομοιογένεια που ενδέχεται να έχει κάποια ομάδα. Όσο περισσότεροι ποδοσφαιριστές αγωνίζονται μαζί σε μεγαλύτερη διάρκεια, είναι λογικό να έχει και περισσότερη ομοιογένεια. Όχι μόνο για το τέρμα του σημείου, αλλά για τις 2-3 πολύ καλές παρεμβάσεις στην κατάλληλη στιγμή στην περιοχή του Απόλλωνα. Μίσελης πέρασε, είναι στην επανορθωτική, κάνει το σουτ. Η μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Ήταν πράγματι μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα που βρέθηκε πολύ κοντά στο 2-0 στο 13ο λεπτό.
Πετρίδης έχει δίκιο να φωνάζει στους παίκτες του, τον έχουν κρεμάσει 2 φορές μέχρι τώρα. Να, Γιώργο Μίσελης έκανε το σουτ από το ύψος σχεδόν της επαναστατικής. Αν ναι. Μίσελης. Και το κόρνερ. Δεύτερο κόρνερ για τον Απόλλωνα στο σημερινό παιχνίδι. Κάτω εδώ. Ο Γιώργο Μίσελης. Έχει να έχει κάποιο πρόβλημα στα πρώτα 5 λεπτά. 30 χρόνων. Τον του Απόλλωνα που δεν βιάζονται με αργούς ρυθμούς. Ο Βάτα πάει να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Ενώ μπροστά μας ήταν ο Νίκος ο Τιμοθέου με τον Μίσελη. Και προσπάθησε να περάσει Σωστό έμειγε. μια εξέδρα με τον κύριο Όγκο των οπαδών του ΑΠΟΕΛ. Κολιαρή. Πέρασε για τον Μίσελη που μπήκε στην περιοχή επιθετικό φάουλ. Επιθετικό φάουλ στηρίζει ο κύριος Τάσος Παπαγιάννου. Παραλαμβάνουμε 7ο παιχνίδι φέτος για τον κύριο Παπαγιάννου. Και δεύτερο σε παιχνίδι του ΑΠΟΕΛ. Το προηγούμενο ήταν στο Ρασάκι. Ήταν το ΑΠΟΕΛ, έχασε από τον Εθνικό με 2-0. Παρεμπλήθη όμως ο Σωτηρίου. Λαντένοβιτς. Πέρασε για τον Γιώργο Μίσελη. Είναι ο Βάτας στην περιοχή. Προσπαθεί να βρει τον Βάτα που κάνει το 2-0. Μια εκπληκτική παλιά και μια εξής εκπληκτική πλάσα από τον Ρούτι Βάτα στο 37ο λεπτό. Το 2-0 για τον Απόλλωνα που εξαργυρώνει, θα λέγαμε, την σωστή, σοβαρή, πειθαρχημένη παρουσία του μέσα στον αγωνιστικό χώρο του Μακαρίου Σταδίου απόψε στο πλαίσιο του αγώνα των δύο ομάδων στην ένατη αγωνιστική. Νάτος εδώ ο Ρούτι Βάτα που κάνει το 2-0. Είναι το 4ο τέρμα του Ρούτι Βάτα στο φετινό πρωτάθλημα. Ήταν μια εκπληκτική μπαλιά και προσέξτε παρακαλώ να δείτε από πού βγήκε από τον Γιώργο Μίσελη η μπαλιά στον Ρούτι Βάτα που πριν σκάσει την μπάλα στο έδαφος βάζει το πόδι του και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Άντρου του Πετρίδη κάνοντας το 0-2 στο 37ο λεπτό. Και από την κάμερα που έχουμε ειδικά για την αντίδραση των προπονητών και των παιχτών στους πάγκους των δύο ομάδων είδαμε την πολύ όμορφη εκείνη εικόνα με τον κύριο Μότσα Βούκοντης που πανηγύρισε το τέρμα που βλέπουμε αφάλη κάμερα πραγματικά.